ποιος είσαι, ποια είναι η City Crop και πού είμαστε εδώ και τι κάνουμε? Είμαι ο Χρήστος Ραφτογιάννης, founder και CEO της City Crop, και εδώ βλέπουμε πίσω τις φάρμες που τοποθετούμε στα σούπερ μάρκετ, και το σούπερ μάρκετ μετά καλλιεργεί εσωτερικά τα λαχανικά του μέσα. Προσφέρουμε στον τελικό καταναλωτή ό,τι πιο φρέσκο θα μπορούσε να βρει σε ένα σούπερ μάρκετ, σε σαλάτες και βότανα, τουλάχιστον τους κωδικούς που έχουμε αυτή τη στιγμή. Θες να μου εξηγήσεις τα διάφορα μηνύματα που έχει? Πάμε. Άρα, Εδώ λέει μηδενική σπατάλη τροφίμων. Τι εννοείς? ουσιαστικά επειδή τα φυτά που βάζουμε μέσα συνεχίζουν να μεγαλώνουν και δεν χαλάνε, και έτσι δεν πετάμε, έχουμε σχεδόν μηδενικό food waste. Ωραία. Εδώ λέει 95% λιγότερο νερό. Αυτό έχει να κάνει με το κομμάτι της υδροπονίας. Είναι ένα κλειστό υδροπονικό σύστημα. Το νερό ξαναεπιστρέφει πάλι μέσα στο ρεζερβουάρ του. Συμπληρώνουμε τα θρεπτικά συστατικά που μπορεί να χρειάζεται και τον balance του pH. Οπότε έτσι θα ξαναεπιστρέψει και θα ξαναεπιστρέψει αρκετές φορές μέσα και το νερό δεν θα πάει χαμένο, δεν θα πεταχθεί. 90% λιγότερα μεταφορικά. Αυτό είναι πολύ ωραίο, γιατί ουσιαστικά εμείς υβριδικά κάνουμε την καλλιέργεια στις δικές μας εγκαταστάσεις και το μεγαλώνουμε το φυτό μέχρι το 70-75% και το μεταφέρουμε εδώ στο σχεδίο ώστε να συνεχίσει την ανάπτυξή του μέχρι να είναι έτοιμο να γίνει συγκομιδή. Γίνεται η συγκομιδή, προσθέτεται στο ράφι και ο χρήστης είναι έτοιμος να το αγοράσει. Αν πούμε ένα συμβατικό λαχανικό ότι φεύγει από το χωράφι, θα πάει σε ένα κέντρο διαλογής, θα αποθηκευτεί, θα μπει στο ψυγείο, μετά θα φύγει ξανά με φορτηγό, να πάει σε ένα άλλο κατάστημα, να ξαναμπεί ψυγείο και αυτά, εμάς αυτά δεν υπάρχουν. Υπάρχει συσκευή, ράφι, ουσιαστικά δική μας καλλιέργεια, συσκευή, ράφι. Είναι αυτά τα τρία πολύ απλά βήματα. Ερώτηση. Καλό για μένα, καλό για την υγεία μου, καλό για τον πλανήτη. Γιατί? Αυτό ουσιαστικά είναι ένα μήνυμα ότι τρώμε πιο υγιεινά, πιο φρέσκα, με μηδενική χρήση φυτοφαρμάκων, οπότε είναι ένα καλό για όλους, και για μας και για τον πλανήτη. Εγώ δεν καταλαβαίνω για την τεχνολογία. Τι σημαίνει, γιατί να σκανάρω εδώ? Ουσιαστικά σκανάρεις και σε πηγαίνεις στο website μας και βλέπεις περισσότερες πληροφορίες για τη συσκευή, πώς το κάνουμε, πού το κάνουμε, όλα αυτά τα πράγματα μπορεί να δει ένας χρήστης. Εξαιρετικά. Πού μπορεί να το βρει κανείς αυτό το προϊόν που είμαστε εδώ? Αυτή τη στιγμή είμαστε σε είμαστε στον ΑΒ Βασιλόπουλο, στο ελληνικό, και μπορεί να το βρει ακόμα στον ΑΒ στην Εθνική, στο 20 χιλιόμετρο Αθηνών Λαμίας, και στο Μαρούσι, στο Δαχτυλίδι, στο καινούριο κατάστημα του ΑΒ. Για πόσα φυτά μιλάμε? Η κάθε συσκευή χωράει γύρω στα 100 φυτά. Όχι, εννοώ πόσα διαφορετικά. 4 σαλάτες και 4 βότα. Ωραία. Περιμένουμε να δούμε κάτι στο μέλλον καλύτερο, περισσότερο? Και περισσότερα φυτά και περισσότερους κωδικούς από φυτά και σαλάτες και βότανα και σε περισσότερα καταστήματα. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά.